Καλό, για τη σκυλιά το φανάρι. Ευλογητός εσύ Κύριε πάντοτε τα ζητήματά σου. Πρόσχομεν Κύριε, πρόσχομεν. Παρακαλώ ησυχία το βράδυ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι ένα μυστήριο που πρέπει να είμαστε όλοι, μα όλοι, πάρα πολύ ήρεμοι. Ευλογητός σε Κύριε δούλος σου, ο Θεός σου. Τον καιρό εκείνον περπάταγε ο Ιησούς εν Ιερουσαλήμ με τους μαθητές του, εν Αποστόλου Πέτρου και Παύλου. Αμήν. Έλα μην ψένεις τώρα, κάνε άλλο τώρα. Κάτσε το τερακόπλο. Αναμονίζεται ο δούλος του Θεού Κωνσταντίνος και η δούλη του Θεού Ελένη εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. 27ο λεπτό σκόντα Ξάνθη Παναθηναϊκός 0-1 με γκολ του Ελίνη Δημούτσου. Ήταν μια πολύ ωραία παλιά από τα δεξιά από τον Λουκά το Βίτρα, πήρε την μπάλα ο Δημούτσος, προχώρησε, έκανε ένα εκπληκτικό σουτ, εκεί δεν μπόρεσε να αποκρούσει την μπάλα ο τερματοφύλακας της τοπικής ομάδας και έχουμε το 0-1, 77ο λεπτό. Στην επίθεση πάλι πράσινη με τον Νταμέ Διογέ. Ο Διογέ ανοίγει την μπάλα στον Σαρτσιγκίνη τον Δημήτρη και από εκεί στον Παπαδόπουλο τον άλλο τον Δημήτρη.